Άννα, άκουσες ότι τα παιδιά κάνουν πάρτι. Ευκαιρία να πάτε σε κάποιο πάρτι. Ακούτε ηλεκτρονική μουσική? Ακούμε κυρίως λαϊκά εμείς. Είμαστε... Τώρα λαϊκά λαϊκού δύσκολο να βάλετε ρεπερτορίου. φωνές, έτσι. Πολύ δύσκολο το να πάρεις φρύση τώρα. Εκεί ξαφνικά που είστε μέσα. Το έχουμε ξεχάσει. Δεν μπορεί να κάνεις, Δημήτρη, μια εξαίρεση για την Άννα? Δυστυχώς, πρέπει να συμφωνήσουν όλοι. Παιδιά, δεν συμφωνείτε με τίποτα να μπει. Με τίποτα. Προσέξτε, τι θα έρθει στο πάρτι. Για την Άννα. Θα έρθει η Άννα με τις φίλες της και θα πείτε, όχι, ένα λαϊκό βάλτε, ρε παιδιά, μια αφιέρωση. Ένα παντελίδι. Δύσκολο. Ένα παντελίδι. Τώρα είναι. Όχι, δεν είναι μια χαρά, αλλά λέω, δεν ταιριάζει με το πάρτι των Δεν παιδιών. ταιριάζει τι σου λέω. Μάλιστα. Και δεν ταιριάζει. Εσείς δεν είστε της ηλεκτρονικής μουσικής, δηλαδή, έτσι. Άρα, σήμερα είναι αντιμέτωπες δύο ομάδες από διαφορετικούς κόσμους, θα λέγαμε. Και αυτό έχει ένα πολύ ωραίο, έτσι, ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον, κυρίες και κύριοι. Είναι η Πολύχρωμη και η Ντούρου Ντούρου. Πάμε να παίξουμε. Ρωτήσαμε 100 και ψάχνουμε τις 4 δημοφιλέστερες απαντήσεις στην ερώτηση. Πείτε μας κάτι που χρειάζεται οπωσδήποτε ένα αυτοκίνητο για να κινηθεί. Άννα. Κάτι που χρειάζεται, έτσι. Ναι, κάτι που χρειάζεται οπωσδήποτε. Γρήγορα. Δουλειά. Δουλειά. Κάτι που χρειάζεται οπωσδήποτε ένα αυτοκίνητο για να κινηθεί. Δουλειά. Για να δούμε. Για Δεν κάποιο είναι. λόγο. Δεν είναι μέσα. Για να δούμε ο Δημήτρης τι λέει. Βενζίνη. Βενζίνη, λέει ο Δημήτρης. Νομίζω πιο καλή απάντηση είναι αυτή, Ανούλα μου. Ναι, είναι η δημοφιλέστερη απάντηση, καύσιμο. Τι θα κάνετε,